Εντάξει. Μαρίνο είναι και έπρεπε να σου. Δάμε που πρέπει να σου. Που σου είπα. Ήταν να πιάσεις αν που κάτσε τώρα. Εκεί δεν μπορούμε να κάτσουμε. Βρισκόμαστε στις πίστες της γυροσκήπους όπου ο Ανδρέας θα κάνει το μεγάλο πήδημα. Ήδη έχει εκτελέσει 2 πηδήματα τεραστίων διαστάσεων. Ο Ανδρέας δυστυχώς φέτει τελειώνει η καριέρα του λόγω του στρατηγικής του θητείας που θα πραγματοποιήσει σε λίγο καιρό. Θα δώσει τον τελευταίο του εαυτό αυτή τη στιγμή. Ετοιμάζεται, έχει βάλει όλα τα... Ναι, αυτή τη στιγμή το πεθεντά γκάζι. Αυτό το αυτοκινητάκι του στήχησε μερικούς μήνες μπορούμε να δούμε δουλειά στον κύριο Νίκο Νικολάου, την εταιρεία ΝΕΝ. Η ΝΕΝ είναι η χορηγός του Ανδρεάκη. Ο Ανδρεάκης, ο οποίος δίνει τα μάξι με εξαρτήματα φύλλου δεν θα έχει καλή limited. Για να δούμε. Όλα τα accessory. Θα πραγματοποιήσει τώρα ένα πήδημα θανάτου. Έρχεται με μεγάλη ταχύτητα γύρω στα 120 χιλιόμετρα, πετάει. Να τον! Παναγία μου έκατσε. Σιγά σιγά είπαμε. Σιγά σιγά. Τώρα γέννηση. Έτσι πάλι σούστα. Έτσι είναι η σωστά σας πάει. Μικροπροβλήματα. Μικροπροβλήματα. Το ποδήλιο έτσι στάει. Το πέταμα το θέλουμε. Μαρίνο, θα πας, θα είσαι τέλεια γιγά. Τι ρε πουράμε. Μεν το σκάλιαζε λαλό σου. Πάνε στα ουδέλια γιγά εδώ. Αμούνι, τι έμπαρε φάτσες σου. Θα κάνεις σούνο. Θα κάνεις σούνο. Πάνω σου θα το καλύψεις. Τι έλεις ρε. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Από τις πίστες της γυροσκήπους έχουμε τον Μαρίνο Δημοσθένους, ο οποίος τρέχει με ένα μεταχειρισμένο μηχανάκι αυτή τη στιγμή. Μια δοκιμαστική πτήση, πολύ ωραία. Έχει καθίσει ξανά στα 4 του πόδια και έρχεται πίσω. Και είναι τελεικτός. Ο Μαρίνος τώρα, αγαπητοί Ανδρεάκη, παίρνει όλες τις στροφές της μηχανής του, ετοιμάζεται Για το μεγάλο πήδημα. για το μεγάλο πήδημα μάλιστα.
Μπορεί να είναι και το τελευταίο αυτό το πείδημα, φύγει από εκεί μη σε φάει και σένα και εμένα με έπρεπε θύμα την πείδημα και πήγε νύχια. Vreau un pic de atea de facire. Hai stai κύριε. Ο Μαρίνος Hai camis. Άντε με μαζί. Έφασε πέντε ρέμουν λίγο τα χέρια του αυτή τη στιγμή. Το μη. Ρέμουν τα χέρια του. Το μη. Μπορεί αυτή τη στιγμή να λέει Έλα. πάνω στην πορτοκαλιά, προσέχετε. Έτσι είναι μεγάλη με κοίτα. Με μάλιστα. Είμαστε με 3 τροχούς. Τρέχει ο Μαρίνος να δει τα ζημιές. Όχ. Έφυγε ολόκληρο το μισό σας πέσω. Hyper 8,5 μαγιάς. Τι γίνει, Ιησούς θα πιάσει νουλα. Από εκείνη τη μέρα που τα έκαμε έτσι σκατά. Οπότε πρέπει να βάλεις πόντες. Να σπάνες πάρε. Έτσι σπάει ρε. Εφιάσει μου πάνω. Τσάκαρε το σκατά να τσάλω. Έφυγε μου πάνω, πρέπει να ζάσω νηβίδα νομίζω. Εντάξει, εντάξει. Νηβίδα. Σούστα που έμπορε. Έφυγε μια βίδα εκόπηκε και ξαπόλε νουλό σας πέσω. Την βίδα. Κραώθηκε από τούτα. Η σούστα που είναι. Ποια ζουστάρει. Εγώ είμαι πάνω στους πάνω, ρε. θυμάσαι. Πού πάνε. Για Στήσιμο. φτιάξιμο και στήσιμο. Μα είναι αυτό που κάτσε, να. Να πω που κάτσε ρε, αφού να κλείσεις και στο πήγες τάπανε προβλήμα. Κάτσε δυο μακριά από το άντρο. Κοίταξε. Εμένα ρε. Εσάς τα μέκα του. Λαμέ. Τι άλλα ρε, κοιτάξτε ρε. Πού να στείλω να έχεις. Τραγωδία, τραγωδία. Τραγωδία. Έναν δεν ξέρει ένα. Και τα λέω να πλαστικά μεριά. 3. Πού μπαίνουν τα πράγματα. Εδώ. Τα όλα τα κομμάτια. Ναι, κατά ολόν και τούτα. Α, ωραία, ξέρω. Συγχτήρ.